Okay, let's go. Όλα καλά. Παρέλαβα την πρώτη παρτίδα από τα ημερολόγια. Θα σας τα δείξω στο σπίτι. Εντάξει, τι να πω. Βγει πάρα πολύ ωραίο. Έχει monthly preview, monthly reflection. Κάθε μέρα έχει το ένα inspirational quote. Βγήκε πάρα πολύ ωραίο. We are ready. Έχω πιει και είμαι λιώμα. Μας τι είναι αυτό το αυτομαυριστικό. Αγάπη μου, ξέρεις τι είναι το αυτομαυριστικό?